Η σημερινή βόλτα έχει πέρασμα Μπάρου, το πιο ψηλό ορεινό πέρασμα ασφαλτοστρωμένο στην Ελλάδα, το οποίο φυσικά βρίσκεται στα Τζουμέρκα. Εγώ ξεκίνησα το πρωί από τις Σέρες και ήδη είμαι στο Μέτσοβο. Πίσω μου βλέπετε το Μέτσοβο και φυσικά τη φανταστική φύση που υπάρχει εδώ. Ξεκινάμε.
Μπάρο, το υψηλότερο πέρασμα στην Ελλάδα, το πιο υψηλό ασφαλτιστρωμένο πέρασμα στην Ελλάδα. Τα Τζουμέρκα ήταν πάντα άγρια βουνά, είναι αλπικά βουνά. Η Θέα είναι κάτι άλλο. Ο δρόμος είναι καλός, η πόλη ήταν πολύ ωραία. Και θα συνεχίσουμε τώρα, δεν ξέρω πού θα πάμε, θα δούμε. Ευτυχώς η μέρα είναι καλή, είμαι ηλιόλουστη. Βέβαια φυσάει. Όπως και να έχει, εδώ βγαίνουν και δύο ποδηλάτες. Ήρθαν από το ανήλιο μέχρι εδώ. Πραγματικά μπράβο τους. Συνεχίζουμε προς το Περτούλι. Ελπίζω εκεί να φάω κάτι. Η θερμοκρασία έχει ανέβει πολύ, έχει ζέστη. Σε σχέση δηλαδή με το Μπάρο που ψιλοκρύωνα, τώρα εδώ ζεσταίνουμε πραγματικά. Υπομονή. Thank you.
δεν ήταν ακριβώς βόλτα αυτό που έκανα. Ήταν περισσότερο μια απόπειρα διαφυγής. Ήθελα να ξεφύγω από αυτά που έγιναν αυτές τις ημέρες. Έφυγε ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν γεμάτος αισιοδοξία, γεμάτος χαρά, γεμάτος χιούμορ, γεμάτος δύναμη. Ένας άνθρωπος που είχε μια οικογένεια όμορφη, δεμένη, αγαπημένη. Μια οικογένεια που ήταν πάνω στη δημιουργία, που ξεκινούσαν τις δικές τους οικογένειες με εγγόνια. Αυτός λοιπόν ο άνθρωπος έφυγε πολύ άδικα, έφυγε πολύ γρήγορα και πραγματικά δεν το πίστευα ποτέ. Δηλαδή πίστευα ότι θα τα καταφέρει. Πιθανότατα τον αγώνα του κάποιοι, όπως γίνεται συνήθως στα ελληνικά νοσοκομεία, τον πούλησαν. Το έζησα κι εγώ. Πρέπει να συμβαίνει και σε αυτή την περίπτωση. Αλλά αυτά πια δεν έχουν σημασία. Έκανα 800 χιλιόμετρα ασταμάτητα. Με ένα τόστ και έναν καφέ πήγα από τις Σέρες στο Ανήλιο, από το Ανήλιο στο Μπάρο, από το Μπάρο κατέβηκα στο Περτούλι, στα Μετέωρα και από εκεί Δισκάτι, Ελασσόνα, Κατερίνη και Σέρες. Δεν κατέβηκα από τη μηχανή, μόνο για βενζίνη και για να τόσω στα Μετέωρα. Γύρισα ασφαλής, γύρισα σώος. Εύχομαι η επόμενη βόλτα να είναι με άλλη ψυχολογία, με άλλη διάθεση. Αυτά. Είμαι πάλι στη Βίσιανη, είμαι πάλι στο μοναστήρι μου, είναι πάλι Κυριακή απόγευμα, αλλά αυτή τη φορά και η Δύση ακόμη είναι θαμπή. Είναι συννεφιασμένη. Ο ήλιος χάνεται μέσα σε μια θολή ατμόσφαιρα, χωρίς κάτι το σκληρή, είναι πότε όμορφη. Αυτή είναι. Καλό ταξίδι, φίλε Γιάννη. Καλό ταξίδι.